Γιατί ενώ μπορούμε να αλλάξουμε, συχνά κολλάμε. Εδώ υπάρχει ένα παράδοξο που λέγεται πολλές φορές στη βιβλιογραφία το πλαστικό, ας το πούμε έτσι, στα ελληνικά παράδοξο. Η ίδια ικανότητα του εγκεφάλου να αλλάζει, η νευροπλαστικότητα, είναι αυτή που μπορεί να μας κάνει πιο ευέλικτους, αλλά πολλές φορές μας κάνει και πιο άκαμπτους. Όταν έχουμε ένα μοτίβο το οποίο το επαναλαμβάνουμε για χρόνια, δηλαδή κάθε φορά που αγχώνομαι τσεκάρω το τηλέφωνό μου, κάθε φορά που νιώθω μόνος τρώω ένα γλυκάκι, τότε το αντίστοιχο νευρονικό κύκλωμα ενισχύεται και ενισχύεται και ενισχύεται και με τα χρόνια, εκεί που ήταν μια απλή διαδρομή, γίνεται μια ολόκληρη λεωφόρος, η οποία την ακολουθούμε σχεδόν τυφλά. Γι' αυτό πολλές φορές όταν νιώθουμε ότι μας τραβάει η συνήθεια, δεν είναι μόνο θέμα θέλησης, είναι θέμα και νευρονικών κυκλωμάτων, τα οποία έχουν γίνει πάρα πολύ αποδοτικά γιατί τα έχουμε ακολουθήσει για χρόνια. Η παλιά αντίληψη έλεγε ότι ο χαρακτήρας δεν αλλάζει, έτσι θα είμαστε. Η νέα γνώση είναι ότι ναι, ο εγκέφαλος αντιστέκεται ουσιαστικά στην αλλαγή, αλλά δεν είναι αδύνατη η αλλαγή. Απλά χρειάζεται να μάθουμε πώς λειτουργεί η πλαστικότητα και να δουλέψουμε μαζί με τον εγκέφαλο και όχι κόντρα στον εγκέφαλό μας.